Λένε πως η γνώση και η σωστή κρίση είναι δύο χαρακτηριστικά που πρέπει και οφείλει να έχει ένας διασώστης. Και τα μέλη της ελληνικής ομάδας διάσωσης Χαλκιδικής πληρούν αυτές τις δύο προϋποθέσεις. Το αποδεικνύει άλλωστε η επιτυχία τους σε πολλές επιχειρήσεις. Κυρίως όμως επιβεβαιώνεται από την ύψιστη τιμή που μπορεί να χαίρει μια εθελοντική οργάνωση, η βράβευση από πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης Χαλκιδικής ιδρύθηκε τον Οκτώβριο του 2001 με έδρα στα Νέα Μουδανιά. Τότε μια ομάδα έμπειρων ανθρώπων με θέληση για προσφορά στον συνάνθρωπο ένωσαν τις δυνάμεις τους. Το όνειρό τους έγινε πραγματικότητα. Από τότε μέχρι και σήμερα το παράρτημα της Χαλκιδικής μετρά 90 μέλη, έμπειρα και άξια στελέχη, έτοιμα ανα πάσα στιγμή να ρηχτούν στη μάχη για τον καθέναν από εμάς που θα βρεθεί σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Μετά από 2 χρόνια, τον Οκτώβριο του 2003, η ομάδα αποκτά ένα ακόμη παράρτημα. Αυτή τη φορά στο ορεινό τμήμα του νομού, στη Μεγάλη Παναγιά. Η δύναμή της μεγαλώνει και διευρύνεται με ακόμα 25 μέλη που απαρτίζουν τη βάση ετοιμότητας της Μεγάλης Παναγιάς. Μέχρι και σήμερα, τα μέλη της Ελληνικής Ομάδας Διάσωσης Χαλκιδικής έχουν επέμβει σε πολλά περιστατικά, πάντα σε συνεργασία με τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Οι επιχειρήσεις στείνονται με σχεδιασμό και στηρίζονται τόσο στην εμπειρία και την καταρτισμένη γνώση των στελεχών, όσο και στον πλούσιο εξοπλισμό που διαθέτει η βάση. Η ομάδα της Χαλκιδικής χωρίζεται σε 5 τμήματα. Τμήμα πρώτων βοηθειών, μαζικών καταστροφών, ορεινού στοιχείου, τηλεπικοινωνιών, αλλά και υγρού στοιχείου, στο οποίο εξειδικεύεται. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε το γεγονός πως η βάση των Νέων Μουδανιών θεωρείται ως η καλύτερη ναυτική βάση σε πανελλήνιο επίπεδο. Οι επιχειρήσεις της ομάδας αυτά τα 7 χρόνια δράσης έχουν στεφθεί από απόλυτη επιτυχία. Κυρίως όμως έχουν δώσει το έναυσμα και σε άλλα μέλη να συμμετάσχουν στο σημαντικό έργο που επιτελείται. Σταθμό στη δράση της ομάδας αποτελεί μεταξύ άλλων η πτώση του Σινούκ το Σεπτέμβριο του 2004 ανοιχτά του Πόρτο Κουφό. Τα μέλη της Χαλκιδικής βρέθηκαν από την πρώτη στιγμή στον τόπο της τραγωδίας και συμμετείχαν στις έρευνες εντοπισμού και περισυλλογής των θυμάτων με σκάφη και ειδικό εξοπλισμό πρώτων βοηθειών. Η μεγάλη πυρκαγιά που έκρηξε τον νομό τον Αύγουστο του 2006 βρήκε τα μέλη της ομάδας να επιχειρούν, προσπαθώντας αρχικά να καθοδηγήσουν τον κόσμο που είχε πανικοβληθεί, αλλά και να κατασβήσουν την πύρινη λέλαπα που κατέστρεφε το δάσος και τις περιουσίες των κατοίκων της Κασάνδρας.
τις κορυφαίες στιγμές που έζησε η ελληνική ομάδα διάσωσης της Χαλκιδικής είναι η βράβευσή της ως το καλύτερο εθελοντικό παράρτημα σε ολόκληρη την Ελλάδα από τον πρώτο πολίτη αυτής της χώρας, τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κωστή Στεφανόπουλο. Μια εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε το 2003 στην Αθήνα και θα μείνει βαθιά χαραγμένη στη μνήμη των στελεχών της ομάδας. Αυτές οι στιγμές, όπως άλλωστε και η στιγμή της διάσωσης ενός συνανθρώπου μας που έχει ανάγκη, είναι αυτές που δίνουν κουράγιο και δύναμη στα στελέχη της ομάδας να συνεχίσουν το πολύτιμο έργο τους. Είναι αυτές οι στιγμές που μας μαθαίνουν την αξία του εθελοντισμού, της προσφοράς, την αξία της ίδιας της ζωής.